Εδώ είμαστε. Καλησπέρα στην τρίτη εκπομπή της Ελπίζω να φαίνεται Ψηλάκη αυτό στην Κοντορού. κάμερα. Καλησπέρα τους φίλους μου. Αργήσαμε λίγο, φίλε μου Χαράλαμπε, αλλά ήρθαμε δυνατά. Τι μέρα έχουμε σήμερα? Μια χαρά, ένα χρόνο. Ένα μήνα ακριβώς. Ένα μήνα. Ένα μήνα, εμείς είπαμε 2 φορές το μήνα. Εντάξει, δεν βγαίνει το πρόγραμμα. Δεν βγαίνει το πρόγραμμα, ισχύει. Έχουμε και εμείς τις δουλειές μας, έχουμε και εμείς τις υποχρεώσεις μας. Ανηλυμένες υποχρεώσεις, όπως λένε και πολλοί συνάδελφοι. Αλλά είμαστε εδώ για το μέρος τρίτο. Και... Μιας εκπομπής. Πώς να το πω. Πες μου μια ωραία λέξη. Ξεκόλλησα. Δεν μπορώ να καταλάβω τι εννοείς. Μια δυνατή εκπομπή, ρε παιδί μου. Που... Καλά, η εκπομπή είναι πάντα δυνατή. Πάντα δυνατή, με τους καλύτερους. Τι λέει, πώς πάει? Έχουμε να σε δω και εσένα πολύ καιρό. Ναι, είναι αλήθεια, συναντηθήκα μετά από καιρό. Μετά από 2 εβδομάδες, 2,5. Μετά μου έγιναν πολλά πράγματα. Μου έλειψες και πάμε απευθείας για εκπομπή, δηλαδή με βάζει απευθείας στα βαθιά. Αυτά που έχουμε να πούμε και στην πραγματική ζωή, τώρα θα τα πούμε εις διπλούν στην εκπομπή. Δεν ξέρω κατά πόσο καλό είναι αυτό, αλλά. Θα πούμε και πράγματα που δεν πρέπει να πούμε. Ελπίζω, θα ακούω στο μοντάζ, εντάξει, μην αγχώνεσαι. Δηλαδή που να κάνουμε και live εκπομπές, παιδιά, τις οποίες σχεδιάζουμε. Λοιπόν, αυτό όντως το σχεδιάζουμε. Τώρα θα δούμε πώς θα γίνει όλο αυτό. Περιμένουμε να μπει λίγο να μπούμε και στην τρίτη εκπομπή, να σιγά σιγά να παίρνουμε τα πάνω μας, να φεύγει το άγχος από πάνω μας. Ναι, αυτό. Το άγχος το οποίο εγώ δεν έχω, δεν ξέρω εσύ, έχεις άγχος? Μπορεί να κομπλάρω λίγο έτσι στην αρχή. Εντάξει, μετά, δεν πειράζει, όταν στο στάδιο της εκπομπής φεύγει αυτό το άγχος. Όλα είναι παροδικά, όλα έρχονται και φεύγουν. Έτσι μου έχει μάθει η ζωή. Ένας μήνας, ακριβώς. Οπότε έχουμε πούμε πάρα πολλά. Ζω στην παράνοια. Ναι, συνέχισε. Έχουμε πούμε πάρα πολλά. Έχουν γίνει πάρα πολλά. Ναι, θες να μου κάνεις ένα sum up, ένα παιδί μου το πρωτάθλημα έχει πάρει φωτιά. έγινε. Φτάνουμε στα play-off. Όταν θα βγει εκπομπή θα μένουν 3 αγωνιστικές για το τέλος της κανονικής διάρκειας. Ναι. Ο Παναθηναϊκός, εκεί που τον αφήσαμε, εκεί έμεινε. Η ΑΕΚ είναι πρώτη. Ο Ολυμπιακός είναι δεύτερος. Ο ΠΑΟΚ είναι τρίτος. Και είχαμε και Ευρώπη, νομίζω. Και είχαμε και Ευρώπη στο ενδιάμεσο. Όταν κάναμε την εκπομπή, μιλούσαμε με ποιους θα κληρωθούν. Και λέγαμε ότι δεν θέλαμε ο ΠΑΟΚ να κληρωθεί με τη Θέλτα. Γουρλίδες, ναι. Πάω με τη Θέλτα. Ο Παναθηναϊκός είχε την Νότιχαμ, νομίζω. Ναι, Νότιχαμ και Πλιζέν. Είχε και την καλή δεν θέλαμε την Νότιχαμ, τελικά έπεσε με την Πλιζέν. Έγινε δηλαδή κάποια πραγματάκια. Ο Ολυμπιακός με την Bayer Leverkusen. Ένα ζευγάρι δύσκολο, έτσι. Καλά, ήταν πολύ καλό το ζευγάρι. Βασικά πολύ κακό το ζευγάρι. Πολύ δυνατή η Leverkusen. Μία φορά την πατάει, η γερμανική ομάδα είναι. Οπότε έγινε το αναμενόμενο στην ουσία. Ναι, αν να ξεκινήσουμε από τον Ολυμπιακό χρονικά. Θα που ήταν ξεκινήσουμε και πρώτος... χρονικά με τον Ολυμπιακό, γιατί πάω και Παναθηναϊκός την ώρα που γίνεται η εκπομπή δεν έχουν αναμετρηθεί για το δεύτερο παιχνίδι, οπότε δεν θα έχει και ανάλυση πάρα πολύ. Κάτι ιδιαίτερο, ναι, γιατί δεν ξέρουμε τα αποτελέσματα. Ναι, δεν ξέρουμε τα αποτελέσματα. Ενώ για τον Ολυμπιακό ξέρουμε πολλά πράγματα. Τι έχει γίνει και στο πρώτο και στο δεύτερο μάτς. Και ξέρουμε κιόλας και τα ζευγάρια του πάνω κάτω στο Champions League, τι έχει να γίνει. Θες να ξεκινήσω εγώ με Ολυμπιακό? Πες, να πω ένα πρώτο σχόλιο. Πρώτο σχόλιο. Είναι αλήθεια πως ο Ολυμπιακός έπεσε στην παγίδα του ότι αντιμετώπισε την Bayer Leverkusen στο πρώτο παιχνίδι στη League Phase και την είχε κερδίσει σε ένα λίγο πλασματικό αποτέλεσμα, αλλά μην νίκη είναι νίκη. Και από εκεί και πέρα πήγε νομίζω στα παιχνίδια λίγο ότι πάω να αντιμετωπίσω έναν εισάξιο αντιπαλόμενο. Η Bayer Leverkusen είναι μια πάρα πολύ καλή ομάδα, ειδικά επιθετικά. Πήγαινε να μετρηθεί ως ίσως αντίπαλος, ενώ θα έπρεπε να παίξει λίγο νομίζω πιο κλειστά τα παιχνίδια. Σε διακόψω λίγο. Γιατί έτσι πήγες πολύ άρα και έχουμε πάρα πολλά πράγματα. Ο Ολυμπιακός, αν κατέβαινε όπως κατέβηκε στο δεύτερο παιχνίδι με ένα φορ. Ναι. Γιατί στο πρώτο κατέβηκε με Ελκαμπή και τα Ρεμί. Θα είχαμε διαφορετικό αποτέλεσμα. Επίσης ο Ολυμπιακός πληρώνει το δίλεπτο μετά από το πρώτο γκολ, τρώει τα καπάκια άλλο ένα. Ναι, αυτό δείχνει την ικανότητα που έχει Bayern. Εντάξει, δεν το αμφισβητώ αυτό. Αλλά αν ο Ολυμπιακός ήταν λίγο πιο προσεκτικός, θα μπορούσε να πάει είτε με διαφορά ενός γκολ στη Γερμανία, είτε θα μπορούσε να πάει και με ένα 0-0 ενδεχομένως. Λάθος στρατηγική του Μεντιλίμπαρ από τη μία στο πρώτο παιχνίδι, γιατί δεν είναι μόνο στο πρώτο, το έχει κάνει επανειλημμένος. Προσπαθεί με σέντρες, με τα δύο φορ, ποιοτικοί και οι δύο, αλλά δεν βγαίνουν. Δεν βγαίνουν τουλάχιστον. Εντάξει, ο Ελκαμπή είναι σε μια πτωτική πορεία και λόγω είναι και σε μια πτωτική πορεία. Γιατί νομίζω ανανέωσε βασικά. Όχι, ναι, ανανέωσε. Όχι ακόμα. Ανανέωσε. Θα σε έλεγα ότι περιμένει το συμβόλαιο το καινούριο, τελικά όχι, δεν το περιμένει, ήρθε. Ήρθε, εδώ είναι. Εδώ το έχουμε το συμβόλαιο. Είναι κουρασμένος ο Ελκαμπή, έχει συνεχόμενα πολλά παιχνίδια. Βέβαια φαίνεται πόσο γυμνασμένος είναι που δεν έχει τραυματιστεί ακόμη, ναι.
Και στο δεύτερο παιχνίδι, με το που μπαίνει ο Αλκαμπή, η επιθετική οργάνωση του Ολυμπιακού πέφτει πάρα πολύ. Εντάξει, είναι ο τρόπος που παίζει ο Ολυμπιακός γενικότερα. Παίζει πάρα πολύ με τη γιώμα που λέμε. Παίζει πάρα πολύ από τα άκρα γιατί έχει εμπιστοσύνη στους εξτρέμ του και στην ποιότητα των center for που μπορούν να αξιοποιήσουν οποιαδήποτε παλιά γίνεται στο μέρος τους. Απλά σε τέτοιες ελληνικές ομάδες, άμα δεν εκμεταλλευτείς τις λίγες ευκαιρίες που θα έχεις, ρε παιδί μου, και εφόσον το πλάνο σου δεν βγήκε 100%. Οι πιθανότητες του να φας γκολ, ειδικά σε μια άμυνα που ο Ολυμπιακός στο πρώτο παιχνίδι είχε και τραυματία τον Πυρόλο, ο οποίος είναι διακριθέντας. Ναι, Διακριθής τέλος πάντων. Και μπήκε ο Μπιακόνε που στο πρώτο γκολ. Στο πρώτο γκολ κάνει μια ζεμπεκιά. Δεν ευθύνεται μόνο ο Μπιακόνε, δηλαδή Και ο Ταρέμ ευθύνεται με το τακουνάκι που κάνει εκεί πέρα που χάνει την μπάλα πολύ εύκολα. Γενικά, που κοίτασε λίγο. Ποιος την έκανε, δεν θυμάμαι. Ένας καλός παίκτης τέλος πάντων της Bayern που κάνει την μπάσα. Ναι, οκ. Και εγώ δεν το έχω τώρα στο Και στο ο Μπιακόν πολύ κακό μαρκάρισμα έκανε. Εντάξει. Σου λέω η ποιότητα, ξανά πηγαίνουμε πάλι στην ποιότητα των παιχτών. Θα δούμε τα θετικά του Ολυμπιακού και είναι η μεταγραφή που έκανε το Γενάρη του Αντρέ Λουίς. Σ' αρέσει ο Αντρέ Λουίς? Και στα δύο παιχνίδια Ναι. μπήκε μέσα και στάθηκε κίνδυνο η Bayern. Έκανε λιγμούς, ήταν πολύ Στατιστικά δραστήριος. τι έχει ο Αντρέ Λουίς? Στατιστικά δεν είχε κάτι, αλλά ήταν πολύ επικίνδυνος για την άμυνα του Leverkusen. Με ξέρεις χρόνια και ξέρεις ότι μ' αρέσουν, ρε παιδί μου, μ' αρέσει η ουσία. Ωραία, η ουσία, εντάξει, Ναι. δεν έβαλε γκολ, δεν έκανε assist, αλλά σου λέω ότι Βέβαια, μπήκε μέσα και κάτι έκανε. Εξτρέμ είναι τι. Εξτρέμ για να κάνει Σε λέω για νούμερα. αυτά τα δύο παιχνίδια, δεν με νοιάζει τι έκανε στην καριέρα του. Στην καριέρα του μπορεί να έχει 2 γκολ. Να έχω περισσότερα εγώ, αλλά δεν με νοιάζει. Λέω τι έκανε. Περισσότερα εσύ αποκλείεται να έχει, δεν έχει παίξει επαγγελματικό παιχνίδι ούτε απ' έξω δεν έχει περάσει. Τα Έχω 5x5. κάνει 5x5 ερασιτεχνικά, εντάξει. Ναι, ξέρω. Λυπάμαι, Σε έχω δει με κάτι εκτινάξει εκεί πέρα τερματοφύλακα που έπαιζε. Εντάξει, τερματοφύλακα είμαι, οκ, ναι. Απλά Ναι, σε λέω τώρα οκ. ότι εμένα μου άρεσε αυτά τα δύο παιχνίδια ο Ντερ Λουίς. Δεν με νοιάζει τι κάνει. Τώρα θα σε κράξω. Κράξε. Θα σε κράξω γιατί μου έβριζε τον Κωνσταντέλη αρχή τη χρονιά ότι είναι δεκάρι και θε να βάζει γκολ και να κάνει και να κάνει. Κάτι, Και διαψεύτηκε. Ναι. Το βελτίωσε ο Κωνσταντέλης από Ωραία, μόνος του. ξαναγυρνάμε τώρα. Αυτό, ο Άντρε Λουίς, ότι εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Ωραία, και αφού είναι σου αρέσει ο Αντρέ Λουίς, πολύ πάρ' αισιόδοξο για τον Ολυμπιακό. Πάρ' το αυτό. σπίτι σου, να του κάνει το τραπέζι αφού σου αρέσει ο Αντρέ Λουίς. Εγώ ξέρω ότι στο σύγχρονο ποδόσφαιρο μετράνε τα αποτελέσματα και η ουσία. Όχι μόνο στο σύγχρονο, δεν σου λέω ότι. Ο αλλά σου λέω Ολυμπιακός ότι μου μέτρησε άρεσε. σε 2 παιχνίδια 0 γκολ. Τελειώνουμε εκεί. Νομίζω. Για μένα εκεί τελειώνει το θέμα. Εντάξει, ο δεν ήταν Ολυμπιακός αποτελεσματικό. γενικά έχει μια καθοδική πορεία. Δηλαδή και στο πρωτάθλημα δεν είναι ότι. Εντάξει, το πρωτάθλημα κρατιέται. Καλά. Κρατιέται, εντάξει, γιατί είμαστε στο ελληνικό πρωτάθλημα. Ναι, οκ, έχει όνομα, έχει ποιότητα, έχει παίκτες. Δηλαδή Ναι, με τον φυσικά. Παναθηναϊκό χάνει με 0 γκολ πάλι. Ενώ Εντάξει, τι χάνει έτυχε και αυτό τι τώρα. χάνει. Και εσύ. με τον Λιβαδιακό φέρνει το 0-0. Οκ, ήταν ένα κακό αποτέλεσμα εκείνο. Σίγουρα Εντάξει. από τότε έχει πάρει μια νίκη με τον Πανετολικό. Ναι, Το ναι. 2-0. Κατά τα άλλα, ο Ολυμπιακός το παλεύει. Η Ευρώπη έφυγε. Θα έχει περισσότερο χρόνο για το πρωτάθλημα. Κύπελο δεν έχει. Οπότε θα επικεντρωθεί. Πάντα ο Ολυμπιακός επικεντρώνεται έτσι κι αλλιώς στο πρωτάθλημα. Θα επικεντρωθεί ένα παραπάνω τώρα που δεν έχει και ευρωπαϊκές υποχρεώσεις. Θα σου μιλήσω τώρα, θα μπω πιο βαθιά. Μέσα από την Θέλει καρδιά ένα σου. δεξί μπακ ο Ολυμπιακός. Το λες μέσα από την καρδιά Μέσα σου από την αυτό. καρδιά μου το λέω ότι πολύ καλό ο Ρόντινεϊ, αλλά θέλει κάτι πιο εκρηκτικό. Μεγάλη σε ηλικία και Ρόντινεϊ. Θέλει να μου πεις ένα πιο σύγχρονο μπακ, δηλαδή τύπου Τζότζο Κένι, τύπου Ρώτα που είναι πολύ Θα ταχυδυναμική. σου έλεγα Ρώτα, δεν θα σου πω Τζότζο Κένι, εντάξει, ο Κένι είναι πολύ Θα περάσουμε και στον γρήγορος, μπακ μετά. ναι, Θα περάσουμε οκ. και στον μπακ. Θα σου έλεγα κάτι να επενδύσει λίγο και στο ελληνικό κομμάτι όπως έχω κάνει άλλες ομάδες και κάτι σαν Ρώτα θα ήθελα. Έτσι να έχει την Από εκρηκτικότητα. ακαδημίες ή από άλλη ομάδα. Δεν μπορεί να βρει από την ακαδημία. Άμα Εντάξει, ο το στηρίξει Ολυμπιακός και τον έχει κάνεις. ακαδημίες. Τέλος σίγουρα. πάντων. Απλά είναι πολύ νευραλγική πολύ καλό θέση. σκάουτινγκ. Οπότε θα ήθελα κάτι πιο. Ένα level παραπάνω που ο Ροντινέ είναι ένα πολύ καλό δεξιμπάκ. Για δεύτερο δηλαδή το θες το Ροντινέ. Για δεύτερο θα τον ήθελα τον Ροντινέ. Οκ. Εγώ θα έλεγα ότι θέλει και ένα από τα αριστερά, τον Ορτέγκα. Ποιον έχει από τα Ο αριστερά. Ορτέγκα Κωστή είναι νομίζω, αν δεν κάνω δεν μ' φοβερό. αρέσει Όχι, ο κανένας Κωστίνα τους παίζει, παίζει και δεξιά τώρα. Θα σε γελάσω. Δεν μου αρέσει κανένα από του δύο. Ναι, είναι λίγο. Όχι, όχι. Οκ. Για Βεληνικού Ολυμπιακού θα. Για Champions League που παίζει ο Ολυμπιακός θα κάθε μπορούσε χρόνο. να έχει κάτι διαφορετικό. Τι θα έπαιρνε από τα αριστερά, τι θα μπορούσε να πάρει από τα αριστερά τώρα. Θες να κάνουμε και το transfer market Τύπου Γιαννούλη. τύπου Γιαννούλη. Εκεί θα ήταν. Αυτό, ναι. Πολύ καλή επιλογή. Δεν είναι ο αυτά τα Γιαννούλης. δύο, δεν Ναι. είναι. οκ. Από αυτά, δηλαδή είναι κενά τα οποία ο Ολυμπιακός πρέπει να καλύψει και για την επόμενη χρονιά. Σίγουρα και θεωρώ ότι πρέπει να κάνει έτσι κι αλλιώς αναβάθμιση στο ρόστερ γιατί κάποιοι παίκτες θα φύγουν σίγουρα το καλοκαίρι. Ναι.
Και ο Τζολάκης μπορεί να φύγει το καλοκαίρι. Ειδικά από τους μικρούς και πρέπει να αναπληρωθούν τουλάχιστον με εμπειρία και ποιότητα. Εγώ πάντα εκεί τερματοφύλακα σίγουρα πρέπει να δει. Ναι, τερματοφύλακας, ο Μουζακίτης πιθανότητα να φύγει. Και ο Μουζακίτης, ναι. Και στα center for, εφόσον μείνει ο Ελκαμπή που θα μείνει λογικά. Σαν δεύτερη. Κάτι. Ναι, ίσως ο Ταρεμί, επειδή είναι και μεγάλη προσωπικότητα και γενικότερα ένας παίκτης με πάρα πολλές παραστάσεις, ναι, ίσως δεν θέλει να παίζει δεύτερος. Ίσως θα έπρεπε να πάρει ο Ολυμπιακός κάτι το οποίο να τον. Γιάρεμτσουκ τον είχε. Ναι, ο Γιάρεμτσουκ τώρα πήγε δανεικός όμως. Δεν ξέρω. Να έχει τον Γιάρεμτσουκ για δεύτερο και να μην πάρει τον Ταρεμί. Αλλά ναι, επειδή είναι Ολυμπιακός τον πήρε. Και μια χαρά. Και μπράβο του. Μαζί σου. Λοιπόν, θέλεις να πάμε, γιατί αναφέρθηκες πριν στον Παναθηναϊκό, στο 0-1. Θες να πάμε στον Παναθηναϊκό? Όχι. Πού θες να πάμε? Να μείνουμε στο Champions League θέλω. Θες να μείνουμε στο Champions League, ναι. Πες μου. Και κάτι ακόμα θα πω για τον Ολυμπιακό, το ξέχασα. Όχι, τέλος πάντων. Ο Ολυμπιακός με αυτά τα μάτια μεγαλώνει και δείχνει πόσο δυνατός είναι ευρωπαϊκά. Επέστρεψε δυνατά και μακάρι να συνεχίσουν και οι ελληνικές ομάδες να ανεβαίνουν έτσι τόσο ψηλά. Θέλω να μείνουμε στο Champions League για να το κλείσουμε λίγο το κομμάτι του Champions League. Okay. Να δούμε τι γίνεται, πού πάμε, τι κάνουμε, τι ράνουμε, να δούμε αν είχαμε κάποιο. Εμείς πουθενά δεν πάμε, οι ομάδες πάνε. Άμα αυτό εννοείς, ναι, βρε, παιδί μου. Φίλε μου Κώστα. Εμείς δεν πάμε πουθενά. Εμείς μετά από εδώ θα πάμε σπίτια μας. Σίγουρα. Και θα περιμένουμε να πληρωθούμε 3,60. Να περιμένουμε να σε κάνουμε έρανο, 1 εκατομμύριο πριν. Σε κάνουμε έρανο. Εντάξει, ο ποδοσφαιριστής αυτή είναι η δουλειά του. Καλός ή κακός, τα χρήματα ρέουν. Συμφωνώ. Θέλω να μου πεις αν είχαμε κάποια έκπληξη. Η μεγαλύτερη έκπληξη από όλες. Ποια? Ίντερ Bodo Glimt. Δεν μου πέρασε από το μυαλό αυτό. Θα σου έλεγα την Dortmund. Εντάξει, η Dortmund, ναι, με τον τρόπο που έγινε στο δεύτερο παιχνίδι. Είναι Bodo Glimt. Τι μου έχεις? Πολλά fact. Για πες. Όχι, θέλω με εντυπωσιάζεις. Πιο μετά θέλω. Όχι, εγώ απλά θέλω να αναφέρω ότι η Bodo Glimt δεν ξέρω αν είναι. Κάποιοι Ιταλόφωνοι, Ιταλοφίλοι που μισούν την Ίντερ θα πούνε ότι όταν η διαιτησία δεν είναι 50-50, ναι, αποκλειόμαστε. Εντάξει, βλακίες είναι αυτά. Γιατί με τη Juventus είδες τι έγινε. Ναι, δεν έχω να πω κάτι. Εγώ δεν είναι. Απλά σου λέω ότι δεν. Επίσης μαζί με την Bodo Glimt, μιας και το ανέφερες, η Galatasaray, η οποία κάνει εκπληκτική πορεία. Galatasaray που πήγε... έχει ομαδάρα η Galatasaray. Να τα λέμε όλα. Έχει Όσιμεν, έχει Γκουντογκάν, έχει Τούρκους παίκτες οι οποίοι είναι. Όσιμεν, ο οποίος δεν πανηγύρισε στο χθεσινό γκολ γιατί μάλλον κλείνει η Juventus. Μπορεί, ναι, μπορεί γι' αυτό για να μην πανηγύρισε. Τι να πω, είναι ομαδάρα. Είναι τρομερή ομάδα και μπορεί να πάει και πιο παραπάνω στην διοργάνωση. Πες. Δεν θες να σταθούμε λίγο στην Bodo Glimt? Με εντυπωσιάσει πάρα πολύ ότι σε 2 παιχνίδια πρώτον δεν έχασε. 3-1 και 2-1. 1-2. Και έχει κτίσει ένα σύνολο τα τελευταία χρόνια, ενώ η παραδοσιακή δύναμη της Νορβηγίας είναι η Rosenborg, που κοντράρει χαλαρά τέτοιες ομάδες και κάνει μεγάλα άλματα. Και κάνει μεγάλα άλματα ειδικά στην Ευρώπη. Δηλαδή ξεκίνησε από Europa League και τώρα στο Champions League μπαίνει σε μια φάση η οποία λες, ρε παιδί μου, γιατί να μην διεκδικήσει ό,τι μπορεί. Πηγαίνει, είναι ένα σύνολο το οποίο δεν έχει ιδιαίτερη πίεση στο να πετύχει στην Ευρώπη και πηγαίνει με αυτό το ρυθμό. Και έχει και τον ίδιο προπονητή την στιγμή που ανέβηκε η κατηγορία. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, ναι. Από το 2017. Όχι μόνο δεν έχασε, κέρδισε και στα 2 μάτς. Ναι. Η φιναλίστ Ίντερ, η οποία τελειώνει πρώτο το ταξίδι της, νομίζω. Πηγαίνει full για πρωτάθλημα. Θα το πάρει κιόλας. Δεν υπάρχει αμφιβολία γι' αυτό. Και θα είσαι σίγουρο, δηλαδή οι 3,60 που παίρνει από κάτω. Οι 3,60 που παίρνει, ποντάρεις. Τις 3,60 για να πάρεις 4,60. Θα τις ποντάρω, ναι, γιατί από κάτω υπάρχει ένα χάο. Τελευταία εκπομπή ψηλά που βλέπετε. Όλα τα μπάτζ τα πήγε. Υπάρχει ένα χάο. Η Νάπολη πάει χάνει. Η Μίλαν. Εντάξει, ποτέ δεν ξέρεις. Μακάρι. Μπορεί να κάνει κοιλιά η Ίντερ. Δηλαδή, εγώ η Ρώμα θέλω να το πάρει κάποια στιγμή. Ναι, εντάξει. Εντάξει. Δεν θέλω να πω τι θέλω κι εγώ για άλλες ομάδες. Θα σου πω τα fact της, τα fun fact της Bodo Glimt, η οποία, επαναλαμβάνω, ανέβη κατηγορία το 2017. Το 2017. Ωραία, ναι. Και από τότε όχι μόνο παίρνει πρωταθλήματα, ανεβαίνει ευρωπαϊκά στα σαλόνια τα ευρωπαϊκά και έχει για φροντιστή για αυτούς που τους ανεβάζει λίγο την ψυχολογία φίλο προπονητή που ήταν στρατιωτικός, φίλε. Και γιατί πήρε το στρατιωτικό? Γιατί πήρε Κώστα? Γιατί έβλεπε ότι η ομάδα χάνει και δεν έχει την ψυχολογία.
Ενώ ο στρατιωτικός θα πάει και θα τους ενθαρρύνει, θα δώσει ότι είστε πολεμιστές, ότι μόνο εσείς και κανένας άλλος. Αυτό το έκανε ο Άγγελος Αναστασιάδης, τον κράζανε που έλεγε παλικάρια. Ο Άγγελος Αναστασιάδης τους πήγαινε στο Άγιο Όρος. Δεν λέω κάτι, εννοείται. Αλλά άλλο να έχεις έναν που να σε ανεβάσει ψυχολογικά και άλλο. Οκ, με τη βοήθεια της Παναγίας εννοείται αυτό πάντα. Δεν λέω κάτι, αλλά άλλο να έχεις ένα στρατιωτικό. Πώς κατέληξε μες στην Παναγία. Αυτό έχω να πω εγώ. Τέλος πάντων, ναι. Οκ. Και Παίζει ρόλο και το πλαστικό χορτάρι. η έδρα τους είναι πάρα πολύ δύσκολο να την περάσει. Και διαχρονικά έχει φανεί ότι. Λες εμείς που παίζουμε 5x5 και ξέρουμε πλαστικό χορτάρι, πάμε να τους ρίξουμε 2-5 μπάλα. Τους το ξέρουμε το πλαστικό. Θα πάρουμε την παρέα από εδώ πέρα, θα πάρουμε άλλους 2-3, θα κατέβουμε εκεί 11x11. Ναι. Και θα πάρουμε την Ίντερ. Ποια Ίντερ, ρε. Εμείς θα πάμε. Ναι. Εγώ, εσύ. Να κατέβουμε. Ναι. Με ποιον θα παίξουμε? Με την Πόντο, ρε. Α. Πολύ θάρρος πήραν αυτοί. Αυτοί ξέρουν όμως και εκείνοι το τέτοιο. Ναι, να πάμε με κάποιους που δεν εμείς το ξέρουν. ξέρουμε, ρε φίλε. Όμως θα είναι ίση. Θα πάρουμε την Ίντερ, οκ, δεν τους λυπάμαι. Εγώ σου λέω να πάμε κάτι πιο δύσκολο. Πιο δύσκολο. Ναι. Πάρουμε τη Real, τον Galacticos εκεί να στήσουμε τον Beckham και τους άλλους. Άμα τους πάρουμε αυτούς δεν ξέρουν το πλαστικό χορτάρι. Αυτοί έχουμε τα φυσικά τα φλόρικα, ξέρουν. Ναι, είναι αυτή η γελή. Τέλος πάντων. Αυτό, τι λες, θα πήγαινες εκεί. Τώρα κάτσε να το σκεφτώ, μου κάνεις πρόταση. Νορβηγία. Μου κάνεις πρόταση πολύ φιουτουριστική. Κάτσε, να γυμναστούμε λίγο. Είμαστε και δύο τώρα αυτές τις άθλες. Θα πάμε, κανονίως θα στείλω. Είμαστε από gin tonic σε καμπάρι και από εκεί σε βότκα και από εκεί σε μπύρα. Δηλαδή, πώς να πάμε να παίξουμε μπάλα. Θα σου στείλω. Θα στείλω στον προπονητή ένα μηνυματάκι για τον που ερχόμαστε. Ναι. Να ξέρει, παιδί μου, να κανονίσουμε τη μέρα. Ναι. Να βάλει τσίγκινα βρακιά. Να μας κλείσει τα ειστήρια. Να μας κλείσει τα ειστήρια γιατί. Γιατί δεν τα 3,60 που είπαμε ο Άσος Ίντερ έχει ακόμη. Όχι. Ναι, αυτό. Τέλος πάντων. Και τι σε άλλο να αναφερθούμε, πέρασαν όλα τα φαβορί. Εντάξει, ένα μάτσε Αταλάντα Ντόρτμουντ. Ναι, που το οποίο εντάξει ήταν. Γενικά η Αταλάντα έχει πάρα πολύ καλές ομάδες τώρα. Δεν θέλω να πω για αυτό λόγο. Καλά, ναι. Είναι πιο δουλεμένο σου είναι όλα από την Ποντογκλή με πιο ποιοτικούς ποδοσφαιριστές και χρόνια σε αυτό το επίπεδο δεν πέφτει. Δηλαδή έχει επενδύσει πάρα πολύ. Θα βγουν ωραία ζευγαράκια στην φάση το 16. Δεν θα ξέρουν όταν θα βγει η εκπομπή, θα έχουν βγει ήδη. Εγώ ξέρω ότι υπάρχει πιθανότητα να δούμε Μπάρτσα Παρί. Ναι, ωραία. Πολύ νωρίς. Υπάρχει πιθανότητα να δούμε Real City. Και αυτό πάρα πολύ ωραίο. Τι άλλο? Real City, εντάξει, είναι δύο ομάδες που αυτή τη στιγμή δεν βρίσκονται και στο 100%, αλλά. Εντάξει, οκ. Αν μου βάζει με ρωτήσεις, θα βάζα φαβορί τη City. Ξεκάθαρο. Εντάξει, είναι 50-50. Εγώ 50-50 θα το δίνω. Και θα είναι ένα τρομερό παιχνίδι. Να το δούμε με ενδιαφέρον. Το αν βγει Liverpool Γαλατά Σαράι. Αν βγει Γαλατά Σαράι, τότε να μου ξέρουμε. Γαλατά Σαράι, εγώ πιστεύω θα κάνει την έκπληξη. Δεν είναι η Liverpool φέτος στο επίπεδο που ήταν τα προηγούμενα χρόνια και υπάρχει και μια αμφισβήτηση στο όνομα του προπονητή της, οπότε. Τέλος πάντων, σε αυτό το ζευγάρι δηλαδή θα είναι δυνατά τα παιχνίδια. Γιατί είτε Ατλέτικο Liverpool, είτε Γαλατά Σαράι Liverpool, είτε Γαλατά Σαράι Tottenham, είτε Γαλατά Σαράι Ατλέτικο Tottenham. Μαζί να τις πάρει. Σε λέω ρε παιδί μου τώρα τι θα βγει. Μαζί να τις πάρει, να τις πάρει τη ζήτσα. Εγώ σου λέω, είναι αυτά τα ζευγάρια. Γαλατά Σαράι Tottenham, στο λέω ότι η Γαλατά θα περάσει. Η Γαλατά, εγώ πιστεύω θα περάσει όποια και να παίξει. Εγώ πιστεύω με την Tottenham δεν θα περάσει. Πάλι παίξει 3,60 αφού το πιστεύει τόσο πολύ. Αυτό δεν το παίζω. Από 3,60 παίξε 180 στη μία και 180 στην άλλη. Να συμπληρωθεί το 3,60. 1,80 στη μία και 1,80 στην άλλη να πάρει. Εντάξει, ναι. Αυτά από το Champions League. Γκανιάν, δηλαδή θα λέγαμε είναι αυτά. Είναι Γκανιάν. Είναι δηλαδή. Το Γκανιάν τι σημαίνει, αδερφέ μου? Σίγουρα. Πώ λέμε για άλλο. Δεν μπορούμε να πούμε σίγουρα, πρέπει να πούμε Γκανιάν. Γκανιάν. Όχι σίγουρο. Το Γκανιάν έτσι το λένε. Στι υποδρομίε λέγανε παιδί αυτό είναι Γκανιάν. Εγώ χθε ήμουν σε τέτοιο. Έπαιζα υποδρομή και θα πρέπει να το ξέρω. Δεν ξέρω, ρε Κώστα. Πήγα πόνταρα στο άλογο το τέτοιο. Μπορεί να παίζει και σνούκερ εσύ, δεν ξέρω τι κάνει. Γιατί εδώ παίζει στο πρωτάθλημα τη Ίντερ όλου στο μισθό. Ναι, ρε φίλε. Αυτό θα σε πείραξε. Λοιπόν, αυτά δεν έχω να πω κάτι άλλο. Πού θες να πάμε τώρα, αφού το τελειώσαμε το τσουλού? Λοιπόν, θα πάμε στο αγαπημένο μας Europa League. Europa League. Το είπα καλά. Εντάξει, η προφορά σου θέλει λίγο δουλειά, αλλά οκ. Που εντωμεταξύ είπα να μπούμε Europa League και μπήκα να δω Ευρωλίκα. Μπράβο. Αυτό θα πει. Θέλω λίγο το χρόνο μου εδώ στην κάμερα. Αυτό θα πει οργανωμένη εκπομπή του Λαγικού Τουρού. Γι' αυτό μας βλέπετε. Φίλε, θέλω να δω τι θα κάνω Παναθηναϊκό σήμερα.
Ο Τετέ έχει ηγηθεί μια προσπάθεια αυτή τη στιγμή που γίνεται από τον Παναθηναϊκό, έχει πάρει την ομάδα στις πλάτες του, αλλά πρέπει να βελτιώσει, όπως έχουμε πει ξανά, το... Μη πέφτει όλη την ώρα. Ναι, θα το έλεγα λίγο πιο κομψά εγώ. Στο λέω εγώ. Ναι. Και τον τρόπο το οποίο αντιδράει μέσα στο παιχνίδι, δηλαδή έχει πάρα πολλά νεύρα. Άμα βελτιώσει αυτά ο Τετέ. Ξέρεις τι θέλει να κάνει ο Τετέ? Να γίνει ο ηγέτης του Παναθηναϊκού. Ναι, αυτό πρέπει να αποδεχτεί ότι είναι αυτή τη στιγμή ο ρόλος του. Ότι ο Παναθηναϊκός βασίζεται στις ικανότητες, οι οποίες είναι αδιαφυσβήτητες, δεν μπορώ να μιλήσω. Και τις είδαμε στο παιχνίδι με τη Βικτόρια Πλιζέν, που κάνει 2 γκολ σε ντερφορίσια. Ειδικά το δεύτερο δεν είναι καν σε ντερφορίσιο, είναι γκολ που βάζει παίκτης μεγάλης κλάσης. Απλά επειδή είναι ο Τετέ και είναι Έλληνας και παίζει στον Παναθηναϊκό και πριν έπαιζε στην Κηφισιά. Εντάξει, το υποβαθμίζουμε λίγο, γιατί και στην Ελλάδα έχουμε λίγο την νοοτροπία να υψώνουμε πράγματα τα οποία έρχονται από το εξωτερικό. Τέλος πάντων. Θα πω κιόλας για όσους λέγανε ότι καλώς Τετέ στην Κηφισιά να το δούμε στον Παναθηναϊκό, όμως με άλλη πίεση. Ανταποδίδει. Ανταπεξέρχεται. Μια χαρά ανταπεξέρχεται. Ανταποδίδει σίγουρα, βάζει γκολ. Και τρίτο γκολ στο ευρωπαϊκό παιχνίδι έχει βάλει. Θέλω να δώσω ένα μπράβο στον Τάσο τον Μπακασέτα. Γιατί θα δώσω μπράβο? Τι περίεργο μπράβο ήταν αυτό. Θα σου πω αμέσως γιατί. Γιατί οι φίλοι του Παναθηναϊκού τον γιουχάρουν και λογικό είναι, σαν αρχηγός της ομάδας κάποιος πρέπει να λάβει όλη την ευθύνη. Δεν έχει βγει ούτε να προκαλέσει σε social media, στα media γενικά, είτε μέσα στο γήπεδο. Βάζει γκολ, ας πούμε, με τη Λάρισα που έπαιζε και το ένα που έφερε. Ακούγεται το όνομά του από τα μεγάφωνα, πάλι ακούει γιούχα. Θα μπορούσε να κάνει εγώ. Δεν έκανε τίποτα. Δείχνει πόσο ηγέτης είναι αυτό, θα πω εγώ. Πόσο αρχηγός, όχι ηγέτης. Διαφωνώ. Πόσο αρχηγός είναι. Όχι, είναι επαγγελματίας. Είναι και επαγγελματίας, εννοείται. Είναι ταπεινός, σε αυτό το κομμάτι τέλος πάντων. Δεν τον ξέρω και σαν άνθρωπο για να πω ότι είναι ταπεινός. Και σέβεται ότι οι οπαδοί του Παναθηναϊκού έχουν. Παιδί μου, ειδικά το προηγούμενο διάστημα που δεν πήγαιναν καλά τα πράγματα, που αποκλείστηκε και στο κύπελο, είχαν μια κάψα και έπρεπε να τη βγάλουν κάπου. Και ως αρχηγός πήρε το μεγαλύτερο μερίδιο ευθύνης και το χρεώνω ότι, ρε παιδί μου, ενώ θα μπορούσε να κάνει τον Κινέζο και να αφήσει τα πράγματα να εξελιχθούν διαφορετικά, δεν λέει τίποτα και συνεχίζει αυτό που κάνει. Αυτό το δίνω του Μπακασέτα. Που δεν τον πάω γενικότερα σαν ποδοσφαιριστή, γιατί πιστεύω ότι το στυλ του είναι πάλι δεκαετία. Καλά, ούτε εγώ η αλήθεια είναι, αλλά έχει αλυτόφατσα. Έχει αλυτόφατσα ο Μπακασέτα. Ποδοσφαιρικά εννοώ. Έχει πιο αρκουδάκι της αγάπης είναι στη φάτσα. Σαν και εμένα και σαν και εσένα. Εντάξει. Δεν είναι δολοφόνος, δηλαδή δεν το βλέπεις και λες πω. Είναι λίγο. Φόβητρο. Παναθηναϊκός δείχνει άλλο πρόσωπο στην Ευρώπη, από ό,τι κατάλαβες και τώρα, και άλλο πρόσωπο στο πρωτάθλημα. Νομίζω ο Ράφα Μπενίτεθ είναι ξεκάθαρα προπονητής σε ευρωπαϊκών αγώνων, από ό,τι έχω καταλάβει. Και άμα περάσει τώρα, μπορεί να διαψευθώ, να βγει η εκπομπή και να λέει τι λέει ο μαλάκας. Καλά, αυτό θα το λένε σίγουρα. Απλά σου λέω ότι αυτή τη στιγμή ο Παναθηναϊκός δείχνει άλλο πρόσωπο στην Ευρώπη. Είχε και μια καλή κλήρωση, είναι αλήθεια. Τώρα μην λέμε βλακίες. Η Βικτόρια Πλιζέν τώρα δεν τρομάζει με τίποτα. Αλλά και στο πρωτάθλημα έχει χάσει από εμάς που δεν θα έπρεπε να χάσει. Εντάξει, στο πρωτάθλημα είναι διαφορετικά. Σε διαβάζουν διαφορετικά οι αντίπαλοι. Σε ξέρουν και πιο πολύ. Διακυβεύονται άλλα πράγματα. Σε ξέρουν και πιο πολύ στο ελληνικό πρωτάθλημα οι αντίπαλοι. Ναι, αυτό ακριβώς. Και διακυβεύονται και άλλα πράγματα στην Ευρώπη. Ίσως κάνουν πάντα ένα τσακ παραπάνω οι ποδοσφαιριστές. Τα δίνουν όλα, γιατί και το προφίλ τους φαίνεται στο εξωτερικό και γενικότερα διακυβεύεται πρόκριση, χρήματα. Είναι άλλο το βάρος. Ναι. Και για τους ίδιους να προχωρήσουν, να δείξουν την πραγμάτιση, να δείξουν το ταλέντο τους. Το βλέπεις τον Παναθηναϊκό να προλαβαίνει τετράδα? Πολύ καλή ερώτηση. Και μια άλλη ερώτηση. Σε έχω δύο ερωτήσεις. Ναι. Τον θες στην τετράδα τον Παναθηναϊκό? Εγώ γενικότερα το θέλω στην τετράδα, γιατί θα είναι όλα ντέρμπι. Θα είναι παιχνίδια τα οποία θα έχουν άλλο ειδικό βάρος. Εντάξει, ο Λεβαδιακός έχει πάρα πολύ καλή ομάδα φέτος, αλλά θα είναι λίγο σάκος του box, εγώ πιστεύω, ή θα κόψει κάποιους βαθμούς περιστασιακά, δεν θα τους κοντράρει ιδιαίτερα τους μεγάλους. Κατά τα άλλα, άμα το προλαβαίνει τετράδα, ο Λεβαδιακός είναι σε μια πτώση. Τώρα την προηγούμενη αγωνιστική έφαγε 4 γκολ από την ΑΕΚ αμαχητή. Έχει τον ΠΑΟΚ. Ναι, έχει και τον ΠΑΟΚ μπροστά του κτλ. Νομίζω ότι η ομάδα του Σάββου Παντελίδη ό,τι έκανε. Αυτή ήταν η πορεία της. Οι περισσότεροι παίκτες τέλος πάντων έχουν δείξει το τι αξίζουν και φαντάζομαι θα είναι και σε άλλες ομάδες του χρόνου. Και ο Παναθηναϊκός, άμα είναι επαγγελματίας, άμα κάνει αυτά που πρέπει να κάνει,
επαγγελματίας. Να γίνει ποδοσφαιριστής. Άμα κάνει τέλος πάντων αυτά που είναι να κάνει, πιστεύω ότι προλαβαίνει την τετράδα και το θέλω εννοείται στην τετράδα. Θα δούμε φοβερά παιχνίδια. Οκ, αυτό. Ναι. Οκ. Ναι. Για ΑΕΚ. Η ΑΕΚ είναι πιο ξεκούραστη από τους 3. Ναι. 4, εντάξει, δεν είναι και ο Παναθηναϊκός. Είναι πιο ξεκούραστη. Δεν έχει ευρωπαϊκά μάτς. Τώρα θα ξεκινήσουν τα ευρωπαϊκά της μάτς. Πιστεύεις ότι η ΑΕΚ άμα ξεκινήσει τα ευρωπαϊκά παιχνίδια θα υπάρχει διαφορετική αυτή τη στιγμή? Γιατί βλέπουμε μια ΑΕΚ που είναι πάρα πολύ καλή. Και στην Τούμπα ήταν καλή. Έκανε ευκαιρίες. Και γενικότερα παρουσιάζει ένα πάρα πολύ καλό επιθετικό κυρίως πρόσωπο. Με τον Λούκα Γιόβιτς, ο οποίος τα ματώνει τα δίχτυα τελευταία. Γενικά τα ματώνει τα δίχτυα, αλλά είναι ένας πολύ ποιοτικός ποδοσφαιριστής. Πιστεύεις ότι άμα αρχίσουν τα παιχνίδια και η πίεση, βέβαια το conference δεν είναι και κάτι φοβερό πλέον. Εντάξει, μπορεί να έχει και δύσκολη κλήρωση με Alkmaar, νομίζω μπορεί να παίξει αν θα ναι, πιστεύεις ότι θα δείξει μια καθίζηση? Να σου πω. Καμία από τις 3 ομάδες που διεκδικούν το πρωτάθλημα δεν έχουν βάθος στο ρόστερ. Ούτε η ΑΕΚ πιστεύεις? Εγώ πιστεύω η ΑΕΚ έχει το περισσότερο βάθος. Νομίζω πως όχι. Γιατί έχει ξεμείνει από διοργάνωση. Εισάξιους τουλάχιστον. Δηλαδή μετά το Γιόβιτς ποιος είναι? Μετά το Γιόβιτς ποιος είναι? Κάτσε να κόλλησα σίγουρα έχει. Μετά το Ρώτα ποιος είναι? Εντάξει, τα μπακ έχει τον Πεν Ράις και τον... Τον Μπεν Ρίζι, Αυτό κράτατε εννοείται, είναι top. Ωραία. Ναι, το ξεπερνάμε αυτό λοιπόν... το αντιχές συμβάν και προχωράμε. Όχι, έχει ΑΕΚ και στα χάφ έχει πάρα πολλούς. Okay. Θα σου απαντήσω αμέσως σε αυτό που με ρώτησες και θα σου πω δεν νομίζω να έχει, θα έχει σίγουρα γιατί είναι ευρωπαϊκό, ό,τι και να πεις είναι μια ευρωπαϊκή διοργάνωση. Είναι η τρίτη. Για την Ελλάδα είναι μια χαρά αυτή η διοργάνωση. Είναι ότι πρέπει, είναι λουκούμι για να διεκδικήσει κάτι παραπάνω. Μπορεί να έχει μια καθίδηση γιατί εντάξει, θα έχει τα ευρωπαϊκά μάτς, θα δείξει σίγουρα ένα παραπάνω βάρος γιατί είναι μια διοργάνωση που μπορεί να δείξει κάτι. Και μπορεί να την πάρει κι όμως. Δεν θα δείξει την. Δεν είναι μπορεί, μακάρι. Μπορεί να έχουμε. Πάμε, ρολαρέ. Έχουμε τη διακοπή της Εθνικής το Μάρτιο που θα είναι μια ξεκούραση όπως το να πεις. Ναι. Οπότε δεν θα γίνει. Δεν τρελαίνομαι τώρα. Πάμε, ναι, έχει διακοπή για το Μάρτιο. Ναι. Αυτά. Θα έχει τη διακοπή που. Αυτό ήθελα να πει τόση ώρα. Ναι, που θα έχει. Σε πείραξε που σε διάκοψα εγώ. Πάμε παρακάτω τώρα. Άρα, κάνει κοιλιά εκπομπή σαν του Ράβο 50, θα το πω εγώ σήμερα. Που θα έχει τέλος πάντων, θα ξεκουραστεί. Αυτά, άστε διάλογο, πες τη θέση. Ωραία. Πάρ' το μόνος τώρα, δεν μπορούμε, να ζαλίστηκα κιόλας. Τώρα που μείναμε μόνοι μας, λοιπόν, με τον Κώστα Κλαβάκη, εγώ θα πω ότι η ΑΕΚ δεν θα παρουσιάσει ιδιαίτερη καθίζηση άμα ξεκινήσουν τα ευρωπαϊκά παιχνίδια. Ίσα-ίσα και οι περισσότεροι παίκτες θα πάρουν ρυθμό. Απλό το θέμα είναι πώς θα διαχειριστεί μια ενδεχόμενη αποτυχία ή επιτυχία που θα έρθει στην Ευρώπη και τι θα κάνει μετέπειτα στο πρωτάθλημα. Γιατί άμα προχωρήσει στην Ευρώπη να δώσει και εκεί βάρος, πρέπει να δώσει και στο πρωτάθλημα βάρος. Εφόσον όμως έρθει μια αποτυχία στην Ευρώπη, θα πρέπει να διαχειριστεί ένα μεγάλο ρόστερ παιχτών στο πρωτάθλημα σε δύσκολα και απαιτητικά παιχνίδια και με κακή ψυχολογία από τον αποκλεισμό του, τον αποκλεισμό τέλος πάντων εφόσον συμβεί στην Ευρώπη. Σε κάλυψα? Με κάλυψες. Τα είπα τέλεια. Τα είπες μια τέλεια. χαρά, περιεκτικά, ωραία, γρήγορος. Πάμε. Δεν Εθνική Ελλάδος. Από εδώ, ρόλαρε. Να τα πω ρε φίλε έτσι πιο ωραία, πιο εμπειραστωμένα. Τι, πώς, ξαναπες το? Εμπειραστωμένα. Εμπειραστωμένα. Μην τα πεις εμπριστικά και κάψουμε κανένα τέτοιο τώρα. Ωραία, αυτά. Ωραία. Θέλεις να πάμε λοιπόν στο... Δεν θα σου πω, όχι. Πού πας, κάτσε, περίμενε. Πώς τη βλέπεις την έξω πρωτάθλημα? Εγώ πιστεύω το παλεύει. Γιατί δεν έχει και Ευρώπη, ρε φίλε. Τι θα μιλήσουμε τόσο λίγο, θα βγουν οι φίλοι μας αεξίδες και να πούν. Κάτσε, ρε φίλε. Ειδικά ο ένας φίλος μας αεξίδες θα πει ότι είμαστε και αεξίδες. Ναι, δεν θέλω να. Γιατί να είμαστε εμείς 11. Μπορεί να είμαστε και ΑΕΚ. Ναι, πάμε παρακάτω. Μας αρέσει το άσπρο μαύρο χρώμα, τι θες τώρα. Ναι, ειδικά εμένα μου άρεσε από μικρό το άσπρο μαύρο χρώμα. Ωραίο χρώμα, ναι, όντως. Πώς τη βλέπεις θα το διεκδικήσει σίγουρα μέχρι το τέλος. Απλώς σου λέω, θα παίξει μεγάλο ρόλο το τι θα κάνει στην Ευρώπη. Μπορεί να τα πηγαίνει καλά με τις μικρές ομάδες, αλλά ναι. Έχω χάσει το τέτοιο. Τον ηρμό σου. Στα ντέρμπι, θα σε βοηθήσω εγώ. Είμαι εδώ για σένα. Πάντα είμαι εδώ για σένα. Πέρα από τον Παναθηναϊκό, ναι. Δεν έχει νίκη. Εντάξει, μπορεί να βρει. Και ο ΠΑΟΚ πέρσι, α το πούμε, να το δώσω για παράδειγμα, μέχρι τα πλέον δεν είχε νίκη και μετά έκανε 4 νίκες στα 6. Στα 6 παιχνίδια. Έχεις δίκιο. Ναι.
είναι κάτι το οποίο το βλέπουμε, δεν μπορούμε να κρίνουμε από τώρα. Δηλαδή η ΑΕΚ αυτή τη στιγμή έχει ένα πολύ σοβαρό προπονητή και μια πάρα πολύ καλές εμφανίσεις. Μαλακίστηκε τώρα, μαλακίστηκε. Το κρατάμε εννοείται και αυτό. Sorry, κάτι. Τι μαλάκες είσαι. Πώς έχεις πει όλο αυτό το μπουκάλι πριν την εκπομπή. Όπα. Πες. Θα πάμε τώρα στα σπρώμαυρα. ΠΑΟΚ. Γιατί έτσι. Ας πούμε αύριο είναι και όφη. Ναι, εγώ θα πάω στον ΠΑΟΚ τώρα. Στην ομάδα η οποία παίζει Ευρώπη αυτή τη στιγμή. Και αυτή είναι... σε λίγο. Ναι, αυτή τη στιγμή γενικότερα είναι στην Ευρώπη και έχει και πρωτάθλημα μπροστά της. Είναι συνδιοικητής. Οπότε θέλω να μου πεις για τον ΠΑΟΚ. Λίγα λόγια. Λοιπόν, ο ΠΑΟΚ έχει τα δύο βασικά γρανάζια της ομάδας, Κώστα Ντέλια και Μέιτε, τραυματίες αυτή την περίοδο. Ο ΠΑΟΚ έχει αυτή τη στιγμή πάρα πολλές απουσίες, φίλε Κώστα. Και πάει αυτή τη στιγμή που μιλάμε σε ένα παιχνίδι με τη Θέλτα στον επαναληπτικό, με αλχημίες από τον Λουτσέσκου που δεν μας συνηθίζει γενικότερα να κάνει τέτοια πράγματα. Και αυτό φαίνεται, οι απουσίες του ΠΑΟΚ φαίνονται και στο πρωτάθλημα, διότι κάποια μάτς τα οποία θα πρέπει να πάρει δεν πήρε. Και στα ντέρμπι ήταν πολύ αμφιλεγόμενο το παιχνίδι γενικότερα όσον αφορά, αμφίροπο μάλλον, όχι αμφιλεγόμενο, με την ΑΕΚ που θα μπορούσε και να πάει... Τον Άρη, που έφερε δύο χ έφερε. Ναι, που θα μπορούσε να πάει το καθένα στην εκάστοτε πλευρά. Ο ΠΑΟΚ έχασε πέναλτι, η ΑΕΚ είχε μεγάλη ευκαιρία με τον Γιόβιτς. Τέλος πάντων. Και δεν ξέρω κατά πόσο ο ΠΑΟΚ μπορεί να ανταπεξέλθει την κακή του αυτή πορεία, το ντεφορμάρισμα το οποίο έχει και λόγω τραυματισμών, και εφόσον περάσει στην Ευρώπη, που είναι πιθανό σενάριο, το πρώτο παιχνίδι έληξε 1-2 υπέρ της Θέλτα, αν θα μπορεί να διαχειριστεί με αυτό το ρόστερ που έχει τους διαθέσιμους στόχους που βρίσκονται μπροστά του. Γιατί έχει και κύπελο που θα γίνει πριν τα play-off. Εντάξει, ωραία τα λες. Αλλά τώρα από την επόμενη εβδομάδα και την παραεπόμενη γενικά θα αρχίσουν να επιστρέφουν και ο Μέιτε και ο Κωνσταντέλιας. Ο Ιβάνος έτσι έχει μπει ήδη στις προπονήσεις. Σιγά σιγά αρχίζει η ομάδα να ξαναβρίσκει το 100%. Όχι το 100%, να βρίσκει 100% την εντεκάδα της. Ναι. Την βασική της εντεκάδα. Δεν θεωρείς όμως ότι αυτοί οι παίκτες οι οποίοι θα έρθουν από τον θα πρέπει να κάνουν μια αλφα προετοιμασία? Σαφώς δεν θα έχουν ρυθμό. Οπότε θα πρέπει να μπαίνουν στα παιχνίδια και σιγά σιγά με παιχνίδι, game by game να βρίσκουν ρυθμό. Μπορεί όμως αυτό που άκου να το διαχειριστεί, το game by game, το νομίζω παιχνίδι ναι. Γιατί το θεωρείς αυτό ότι μπορεί να το διαχειριστεί, δηλαδή πού βασίζεσαι, σε τι? Βασίζομαι στο ότι έπαιξε δύο πολύ δυνατά ντερμπι, δεν τα έχασε. Ναι. Ήταν και στα δύο. Δεν θα πω με την ΑΕΚ γιατί είναι 50-50 δίστανται οι απόψεις σε αυτό το κομμάτι. Ποιος ήταν καλύτερος? Εντάξει, ήταν ένα μοιρασμένο παιχνίδι. Ήταν ένα μοιρασμένο παιχνίδι, αλλά με τον Άρη ήταν σαφώς λίγο καλύτερος. Και εντάξει, είχε τα μάτς ανάμεσα, τα δύο μάτς με τον Παναθηναϊκό που έδειξε και στα δύο πολύ καλό. Ναι, πρόσωπο. Είναι το μόνο highlight, ας το πούμε, σε αυτή την περίοδο. Υπάρχει μία καθίδηση προς το ποτάσμα έχοντας δύο ισοπαλίες και. Τρεις ισοπαλίες. Από εκεί και πέρα. Και το μάτς με τη Λάρισα το οποίο θα έπρεπε να χάσει. Κάτι τη γνώμη μου, θα έπρεπε να το χάσει αυτό το παιχνίδι. Η Λάρισα ήταν πάρα πολύ καλή. Εντάξει, οκ. Δεν είναι σε θέση συμφωνήσω σε αυτό. Πιστεύεις ότι δηλαδή. Εγώ θα πω και κάτι άλλο. Το γκολ της Λάρισσας, το τελευταίο, εγώ δεν το ακύρωνα. Εγώ θα τα ακύρωνα. Το χέρι γιατί θα τα ακύρωνες? Γιατί... Θες να σου εξηγήσω γιατί δεν θα τα ακύρωνα? Πες εσύ πρώτα, ναι. Γιατί η μπάλα δεν φεύγει με φόρα. Τώρα θα κάνω πολύ λεπτομέρεια, αλλά οκ. Η μπάλα δεν φεύγει με τόσο φόρα ώστε το χέρι του. Δεν είναι όμως και κολλημένο το χέρι. Το χέρι είναι εδώ, εντάξει, είναι φυσική θέση. Φυσική θέση είναι αυτή. Έτσι θα πρέπει να το έχει. Εντάξει, Κώστα, πάνω στη φάση, στο διασκελισμό, το χέρι πηγαίνει και είναι φυσική θέση. Από εκεί και πέρα αλλάζει την πορεία τη μπάλα. Θα μπορούσε είτε να κουμπίσει κάπου αλλού και να. Ναι, δεν θα φεύγει όμως τόσο μακριά ή δεν την έστρωσε, δεν έκανε κίνηση για να τη στρώσει μπροστά του. Απλά κουμπάει στο χέρι, πέφτει κάτω, γίνεται το πλασέ, ο Κένι δεν μπορεί να απομακρύνει και μπαίνει γκολ. Και πιστεύω ότι η Λάρισα έδειξε πάρα πολύ καλό πρόσωπο. Δηλαδή, ειδικά σε ντέρμπι με ομάδα που διεκδικεί το πρωτάθλημα, ήταν στο δεύτερο μήχρονο πάρα πολύ καλή. Και με τον Κακουτά του Γιώβιτς. Του. Για τη Λάρισα λες. Για τη Λάρισα λέω. Και με την προσθήκη του Κακουτά
μπροστά, εφόσον, Άλλαξε όλο το τέτοιο. Εντάξει, ναι, εφόσον διατηρήσει και αυτός όμως, για να πούμε και για την ΑΕΛ, αφού το πιάσαμε, το άνοιξε το ζήτημα. Εντάξει, με τον Σάββα Παντελίδη έχει ανεβεί πολύ η ΑΕΛ. Ο Σάββας Παντελής και ίσως να είναι γλιτώσει. καλός προπονητής, ναι. Ναι, και τον Μπάουκ πάντα τον είχε λίγο και με τον Άρη. Του είχε μπορεί... βάλει και 4 νομίζω. Ναι, μπορεί να παίξει, να ανταπεξέλθει με ό,τι ρόστερ του δίνεται. Κάνει μια συνταγή, όπως βλέπουμε και με τον Όφη γενικότερα και με το Λεβαδιακό. Δηλαδή, βλέπουμε προπονητές οι οποίοι μπορούν να προσαρμοστούν σε αυτά που τους δίνονται και γενικότερα παράγουν αποτελέσματα τα οποία είναι αξιοπρεπέστατα και μπράβο στο Σάββα Παντελίδη και στους άλλους Έλληνες προπονητές. Ναι. Έχει ακόμα δρόμο βέβαια, γιατί είναι τρίτα το τέλος. Εντάξει, θα παλέψει για να σωθεί. Ναι, θα παλέψει, ναι. Η Τρίπολη αυτή τη στιγμή μοιάζει επικρατέστερη για να πέσει. Κάνει αγώνα δηλαδή για να πέσει η Τρίπολη. Είναι top. Είναι απίστευτο αυτό που κάνει. Κάνει αγώνα για να πέσει. Δηλαδή ό,τι έκτισε το διαλύει σε. Εντάξει, νομίζω έχει πάρα πολλά χρόνια. Δεν ξέρω. Από τότε που ανέβηκε δεν έχει ξαναπέσει. Ναι, έχει πάρα πολλά χρόνια. Δηλαδή νομίζω 11, 10 εκεί κάπου εκεί. Σίγουρα παραπάνω. Από το 2010 νομίζω είναι ο Αστέρας Τρίπολης. Ναι. Που θυμόμαστε όλοι η μοναδική ομάδα τα τελευταία χρόνια που πήγε και ο Μήλους στο Europa League. Ναι, πήγε και ο Μήλους και είχε και αξιοπρεπέστατη ναι. συμμετοχή. Αλλά για να γυρίσουμε πίσω στον ΠΑΟΚ, δεν ξέρω κατά πόσο το συμφέρει να προχωρήσει στην Ευρώπη. Δηλαδή είναι δίλημμα. Ενώ είπαμε πριν για την ΑΕΚ ότι. Είχε χάρη τώρα. Μιλάμε τώρα για μια ελληνική ομάδα. Ναι. Οκ, εντάξει, πρέπει να προχωρήσει. Δεν σημαίνει κάτι αυτό. Ναι, αλλά τι στόχο έχει? Το στόχο του ΠΑΟΚ είναι αυτή τη στιγμή να προχωρήσει στην Ευρώπη και να αποκλείσει τον επόμενο γύρο. Γιατί θα βρει, νομίζω, θα έχει δύσκολη κλήρωση και πάλι. Ή να πάει να διεκδικήσει ένα ρεαλιστικό στόχο που μπορεί να τον πάει. Εντάξει, εκεί είναι τα 100 χρόνια τη ομάδα. Ναι. Σαφώς θα είναι τον τάμπο. Τι θα προτιμήσει, δηλαδή? Τον ένα του στόχο είναι ήδη στον τελικό. Καλά πάει. Ναι, είναι ήδη προς το ένα βήμα, ρε παιδί μου, παραπάνω. Κατά τα άλλα, το πρωτάθλημα αυτή τη στιγμή δεν είναι το φαβορί. Γιατί αν και με ένα παιχνίδι λιγότερο άμα το κερδίσει είναι στο σημείο 2. Αλλά έχει ένα ντέρμπι που είναι στο Καραϊσκάκι που έχει ήδη. Δεν ξέρω, γιατί έχει ήδη κερδίσει 2 φορές Ολυμπιακό και ο Ολυμπιακός είναι Ολυμπιακός. Ναι, ο Ολυμπιακός είναι πάντα εκεί και παίζει στο Καραϊσκάκι στην έδρα του. Δύσκολο. Σε μια ενδεχομένως ήττα μπορεί να μπει στα playoff με 5 βαθμούς διαφορά. Μείον, ναι. Οπότε γι' αυτό θέλω να σου κάνω αυτή την ερώτηση. Αν το συμφέρει τον ΠΑΟΚ να προχωρήσει. Γιατί είπαμε πριν για την ΑΕΚ που καλός ή κακός τη συμφέρει να προχωρήσει. Είναι μια διοργάνωση που μπορεί να την κτυπήσει κιόλας για να την κατακτήσει. Δεν ξέρω αν το συμφέρει, διότι δεν μπορεί να το κατακτήσει το Europa League. Ειδικά με δεν μπορεί, αλλά νομίζω βοηθάει. Βοηθάει στα χρήματα. Στα χρήματα και στο. Πω, η φωνή μου, ρε. Και σαν όνομα. Λίγο τεκελίτσα. Και σαν όνομα, αλλά και το όνομα ανεβαίνει και τα χρήματα επίσης. Σαν budget, ρε παιδί μου. Ναι, δεν νομίζω ότι το πρόβλημα του ΠΑΟΚ είναι αυτή τη στιγμή το budget. Έχει budget να διαχειριστεί και η μεταγραφή του Ζαφίρη δείχνει ότι υπάρχει διαθέσιμο budget. Και λίγα λόγια για του Ζαφίρη θα ήθελα να πω. Ότι... Εγώ δεν έχω να πω κάτι. Γιατί? Ήταν σε μια ομάδα πάρα πολλά χρόνια. Τη Σλάβια. Ναι, Ήρθε σε μια ομάδα πολύ διαφορετική. Ήρθε με έναν άλλο προπονητή να παίξει. Ήρθε και αντιμετωπίζει 2 πολλούς φορμαρισμένους παίκτες, τον Μεϊτέ και τον Οσντόεφ. Ναι. Τον έχει βάλει επίσης ο Ράσμα Λουτσέσκου και σαν δεκάρι που δεν είναι η θέση του. Που έχει παίξει βέβαια και στην εθνική, αλλά με 0 αποτέλεσμα. Και σε μια καινούργια ομάδα, με καινούριους παίκτες, άλλες προπονήσεις, άλλες γυμναστικές. Άλλες προπονήσεις, δηλαδή τι κάνει, αερόβιο και μπορεί να έχουν άλλο πρόγραμμα. Κάνει άρση βαρών. Μπορεί να έχουν άλλο πρόγραμμα προπόνησης. Σίγουρα κάθε ομάδα έχει διαφορετικό. Διαφορετικές προσεγγίσεις. Διαφορετικούς παίκτες, χημείες, το ένα το άλλο, όλα παίζουν πολύ ρόλο. Αλχημίες θα έλεγα. Αλχημίες, σωστά, πολύ σωστά. Είναι διαφορετικό. Θέλει τον χρόνο του. Εγώ σου λέω τον Ζαφίρι θα το δούμε από τον χρόνο. Ή θα το δούμε μετά τη διακοπή γιατί του. Είναι και παίκτη τη εθνική ομάδα. Δηλαδή με αυτή την απόδοση που έχει τώρα. Επίσης η εθνική παίζει φιλικά νομίζω. Δεν παίζει κάτι επίσημο μάτς. Ναι, οκ. Δεν ξέρω. Ή μπορεί να ξεκινά τα Nations League. Εγώ περιμένω πάντως από έναν παίκτη για να πω αυτό που θέλω. Ναι. Ότι περιμένω από έναν παίκτη ο οποίος έχει και το βάρος των 12 εκατομμυρίων. Ναι, που ήρθε 12 εκατομμύρια σε ελληνική ομάδα
από το Champions League, διεθνής, χρόνια παρουσία στο εξωτερικό, υποτίθεται το next big thing στα half της χώρας, περιμένω καλύτερες αποδόσεις. Δεν μπορώ να φανταστώ δηλαδή ότι μπορούν να τον κλείσουν τόσο εύκολα half ομάδας της οποίας είναι προτελευταία παραπροτελευταία στο βαθμολογικό πίνακα. Τέλος πάντων, μπορεί να μην είναι ακόμη, να μην έχει βρει το ρόλο του, δεν ξέρω, αλλά. Να σε κάνω μια ερώτηση τώρα. Και δεν κάνεις. Τώρα που ο ΠΑΟΚ, μπορούμε να το πούμε, έχει δύο πολύ καλά φόρα. Γιακουμάκη και Γερμέγεφ. Το τρίτο κατούριστο πηγάδι μύθο. Τρία πολύ καλά φόρα. Εννοείται, Μπράβο. συγγνώμη. Μπράβο. Έχει τρία πολύ καλά φόρα. Θα μπορούσε να το εκμεταλλευτεί και να δούμε ένα 4-4-2. Όχι, γιατί δεν έχει αυτή τη στιγμή που μιλάμε, δεν έχει τα extreme για να το υποστηρίξουν αυτό. Και τα half. Δηλαδή ο ΠΑΟΚ παίζει με δεκάρι πάντα. Οπότε δεν μπορεί να παίξει κάποιο άλλο σύστημα. Είναι σαν να πει τώρα ΑΕΚ να παίξει 5-3-2. Αφού δεν έχει 5 εισάξιους αμυντικούς. Είναι σαν να πει στον Ολυμπιακό να παίξει. Ο Ολυμπιακός το έχει κάνει με Ελκαμπή και τα Δεν πιάνει πάντα. Ναι, okay. Πάντα. Δεν βγαίνει ποτέ. Και οι φίλοι του Ολυμπιακού έχουν παράπονα αυτά. Έχω και φίλο Ολυμπιακό. Ναι, έχουν παράπονα όσο αφορά το Μεντιλίμπαρ που παίζει 4-4-2 Okay. και θυσιάζει χάφους ουσιαστικά. Για τα μάτια της Θέλτας. Της Θέλτας. Της Θέλτας. Της Κυραθέλτας. Για το δεύτερο μάτς της Θέλτα, που θα έχει κρυθεί μέχρι τότε όταν θα βγει η εκπομπή, θα το ήθελα σε ένα 4-4-2. Δεν έχεις να βάλεις έτσι κι αλλιώς απ' έξω ο Χατσίδης όπως και να έχει. Και ένα σχόλιο για τον Χατσίδη θέλω. Εντάξει, λίγο overhyped. Ναι, σε. Είναι λίγο overhyped. Δηλαδή, έχω δει πράγματα σίγουρα από το Χατζίδη. Ίσα είναι πάρα πολύ υφέρελπης και δεν περιμέναμε καν να τα δείξει στην πρώτη του σεζόν. Αλλά εντάξει, αφήστε τον λίγο να αναπνεύσει και να αποδεχτεί και λίγο το ρόλο ότι τώρα είμαι μικρός, ανεβαίνω, έχω να δουλέψω. Δηλαδή, υπάρχουν άτομα πάνω από αυτόν αυτή τη στιγμή στην ιεραρχία και έτσι θα έπρεπε να είναι. Απλά είναι ένα πάρα πολύ καλό backup για την ώρα από τις ακαδημίες που πρέπει να δουλευτεί, όπως είναι και ο Μύθου. Δηλαδή και ο Μύθου φέτος δεν περιμέναμε την απόδοση που έχει και έχει δείξει πάρα πολύ καλά πράγματα γιατί είναι πάρα πολύ μεγάλο ταλέντο. Και πρέπει να αφήνουμε γενικά χώρο στους νέους αθλητές να ανασάνουν και να βρουν τα πατήματά τους. Εφόσον δεν έχουν κάνει καριέρα, δηλαδή πίσω τους είναι τώρα στο ανέβασμα. Νομίζω απάντησα στην ερώτηση σου κατάλληλα. Αυτά, δεν έχω να πω κι εγώ κάτι άλλο. Να προσθέσω κάτι λόγια για το. Θέλω να σχολιάσουμε λίγο αυτή την περίοδο των καρναβαλιών. Σε ποιον λίγο προετοίμαστο, ναι. Πέρασε η περίοδο των καρναβαλιών. Γι' αυτό, επειδή πέρασε να τη σχολιάσουμε. Πώς τη βλέπεις γενικότερα σαν φάση? Γιατί... Πήγε στην Ξάνθη? Όχι, αλλά έχω υπάρξει. Πήγε στην Πάτρα? Έχω υπάρξει θειασότης της. Θέλω να μου πεις το δικό σχόλιο που έχεις πάει. Εντάξει, είναι μια πάρα πολύ ωραία γιορτή που γίνεται κάθε χρόνο για τους νέους ανθρώπους όπως είμαστε κι εμείς να κατεβαίνουν και να ξεχνιούνται ρε παιδί μου από την καθημερινότητα. Δηλαδή είναι ένα τριήμερο, ξέρω εγώ, που πας να παρτάρεις. Okay. Δεν συμβαίνει κάτι άλλο γιατί το έχουν καταδικάσει πάρα πολύ. Γι' αυτό θέλω να κάνω ένα σχόλιο μικρό. Το έχουν καταδικάσει πάρα πολύ ότι γίνονται πράγματα εκεί πέρα κτλ. Αυτά παντού γίνονται. Θέμα είναι ότι πρέπει να κρατάμε κάποια πράγματα στη σωστή πλευρά τα οποία βρίσκονται. Και τα καρναβάλια είναι ακριβώς αυτό που πρέπει. Είναι ξεφάντωμα, ένα τριμεράκι, φοιτητές από όλο και νεαροί γενικότερα από όλη την Ελλάδα μαζεύονται σε κάποια συγκεκριμένα μέρη στη χώρα. Αν πήγαινες, τι θα ντυνόσουνα? Έχω ντυθεί κλέφτης, που είναι basic, εντάξει, αυτό θέλαμε να ντυθούμε σαν παρέα. Κλόουν. θα μπορούσα του χρόνου. Σίγουρα. Okay. Φαραώ είναι top κατά τη γνώμη μου, δηλαδή είναι έτσι alternative έτσι, ιστορίες κτλ. Αντίθηκαν κάποιοι φίλοι μου στο καρναβάλι, γιατί είναι έτσι κι αλλιώς καρνάβαλι, όπως και να το κάνουμε, οι συγκεκριμένοι φίλοι μας. Μάλιστα. Και... Που αύριο χωρίς φίλους ο Χαράλαμπος. Δική μας είναι, οπότε μετά θα τους δανειστώ ξανά πίσω. Δηλαδή θα τους ξαναπάρω πίσω. Εσύ τι αντινώσουν, εγώ έχω ντυθεί, εντάξει, έχω πάει. Στα νιάτα μου τα έκανα αυτά. Έχω να ντυθώ, φίλε. Από μωρό. Από δημοτικό, όχι από μωρό. Ενώ στο δημοτικό ήσουν άντρας. Spider-Man είχα ντυθεί δημοτικό και Χάρος. Όχι Χάρος, sorry. Scream. Άστο. Δεν ξέρω πώς να το σχολιάσω ούτε το πρώτο ούτε το δεύτερο. Οπότε δεν έχω ντυθεί από εκείνη την περίοδο. Δεν έχεις πάει ποτέ καρναβάλια? Όχι. Και η αλήθεια είναι,
Όταν έχετε Δεν καθαρά σ' αρέσει Δευτέρα. το ταμπαντούρι Όχι, το. πολύ ωραίο είναι. Δεν έχω πάει, δεν έχω άποψη. Απλά τα πράγματα. Οκ, έτσι όπως το βλέπεις, ρε παιδί μου, βλέπεις τώρα. Ωραία, ναι, οκ, μπορεί να το έκανα μια φορά κάποτε. Βέβαια, Κάποτε. Όταν μεγαλώσει. σιγά σιγά μεγαλώνουμε και φτάνουμε σε ηλικία που δεν θα μπορώ. Τα μαλλιά σου γκρίζα θα γίνουν σε λίγο, ρε Κώστα. Έλα ρε μα, σταμάτα. Γιατί, τώρα την αλήθεια λέμε, εγώ θα μείνω φαλακρός, εσύ θα κάνεις τέτοιο. Τέλος πάντων. Η αλήθεια είναι ότι κάποτε θα πρέπει να γίνει σύντομα γιατί σιγά σιγά αφού Ναι. πατήσουμε τα 25 σε λίγο. Κάτσε, μαλάκα. Είπαμε, εντάξει, το γάμισα και εγώ πριν, το γάμισα και τώρα και εσύ. Όπως δηλαδή, και να έχει, Και 25, τέλος πάντων, ναι. τι θα ντυνόμουν. Ακόμη δεν το απαντήσαμε αυτό. Δεν το πατήσαμε αυτό. Ωραία. Πάμε και κλείνουμε με αυτό. Όχι, έχω να σε κάνω και άλλες ερωτήσεις. Για το καρναβάλι. Ναι, ναι. Ωραία, Αφού πάμε, με μου έβαλες, κάνεις ερωτήσεις και κλείνουμε. δεν ξέρω τι θα ντυνόμουν. Έχεις δει κάτι στολές που είναι ένας μεγάλος άνθρωπος και κουνιέσαι και περίεργα. Voilà, εγώ τα έχω δει, το θέμα είναι γιατί θες να ντυθείς αυτό ακριβώς. Εγώ τα έχω δει. Θέλω να ντυθώ έτσι. Για μαλακίζεις. Μαλακίζομαι ρε φίλε. Εντάξει. το ακούω. Επίσης, θέλω να μου πεις κάποιους παίκτες, θα σε βάλω κάποια quiz. Μμ, Όπως επίσης θέλουμε να δώσουμε και το ψηλάκι και κουτουρού το βραβείο μας. ναι. Το ψηλά που το δίνεις. Άστο αυτό, ένα-ένα. Στο τέλος αυτό. Όχι, τώρα θα το πούμε αυτό. Το ψηλά που το δίνεις, αφού μιλήσαμε για μπάλα. Το ψηλά που το δίνω στον Παναθηναϊκό αυτή την περίοδο. Γιατί? Πολύ απορριμμένο. Ο Παναθηναϊκός έχει ξεπεράσει, δεν ξεπέρασε βασικά. Ενώ ήταν σε μια κρίση, έχει κάνει καλές εμφανίσεις γενικότερα και σε Ευρώπη και σε τέτοιο και πηγαίνει σε ένα καλό σημείο. Όχι, Ευρωπαϊκά που θα το δίνεις. ευρωπαϊκά. Ευρωπαϊκά σου λέω το ψηλά θα το έδινα στο Παναθηναϊκό. Γενικά σε λέω. Στην Παναθηναϊκό. Το κλείνεις. Γενικά. Όχι, Παναθηναϊκό. Και γενικά Ναι, το ναι, κλείνεις. το Ωραία. κλείσα, ναι. Ωραία, ωραία. Και το κουτουρού δεν ξέρω πού να το δώσω, είναι αλήθεια. Να το δώσω στον Αστέρα Τρίπολης. Γιατί είναι κουτουρού. Ο Στέρας είναι όλη τη Τελείως. χρονιά κουτουρού. Μήπως να έρθει ο Αστέρας Τρίπολης στην εκπομπή μας γιατί είναι όντως full κουτουρού. Λοιπόν, Δεν ξέρω. θα σου πω αμέσως. Λοιπόν, το ψηλά το δίνω στην Πόντο. Την Ναι. Κλίντ. Α, το πας πιο γενικά, οκ, ναι. Αυτό Μαζί σου, σίγουρα. μαζί σου. Αλλά και ο Παναθηναϊκός πολύ, πολύ σοφή απάντηση. Ναι. Δεν υιοθετώ. Έχω κάποιες. Σε κάποια πράγματα είμαι από τα δεξιά ή από τα αριστερά. Οκ, ναι. Και το κουτουρού θα το έδινα στον Όφη. Γιατί? Γιατί πέρασε, πήγε τελικό μπράβο. Μάτς με την Κηφισιά που το έχει 0-2 είναι 2-2. Εντάξει, Ναι. οκ, με τον Παναθηναϊκό μπορεί να έχανε, αλλά Θα δεν, το δεν δίνει το στον πάρεις. Κόντι. Μετά τις δηλώσεις που έκανε με το. Τι είπε. Εντάξει, δεν ήταν πάρα πολύ. Το Δεν ήταν δίνω, πάρα το πολύ δίνω στον Όφη. κολακευτικές γενικότερα. Δηλαδή, μην ασχολείσαι με την άλλη ομάδα γενικότερα. Σαν προπονητής. Οκ. Δεν είναι καλό. Θα την έδινα Τέλος πάντων, στο Κόντι. πάει στο σύνολο του Όφη γενικά. Πω και εντάξει, θα μου πει κάποιος με τον Παναθηναϊκό έπαιζε που κυνηγάει βαθμούς. Ναι, αλλά άλλο image έχεις δείξει. Ναι, οκ. Εγώ θα την έδινα στο Οπότε, ναι. προπονητή του Όφη. Μπράβο, ναι. Μπόντο Μαζί σου, και μαζί σου, Όφη. Μαζί σου. Τώρα κάναμε τις πολύ ανατριχιαστικές ερωτήσεις που έχεις. Θα σου κάνω κάποιες καρναβαλιστικές ερωτήσεις. Ναι. Για κάποιους παίκτες μας. Γενικά. Παίκτες Δεν μας, θέλω να είναι πω φίλοι ότι μας. υπάρχουν κλόουν και θα μπορούσαν να ντυθούν καρναβάλια. Όχι, όχι, εντάξει. Σε λέω ρε παιδί δεν μου, λέμε τέτοια. αν ένας παίκτης τώρα ήταν στην Πάτρα, αν ήταν ο Τετέι ας πούμε, τι θα ντυνότανε. Diver. Βουτυχτής. Αμάν. Έτσι λέω, στολή είναι ρε παιδιά. Οκ, οκ. diver. Στολή Οκ. είναι, ναι. Λοιπόν, αν ντυνόταν ο Γιακουμάκης. Hulk. Τέρας. Τέρασε. Τέρας, ναι. Τέρας. Και Θα βαφόταν και πράσινος έτσι με τα τατουάζ που αν έχει, θα ήταν ντυνότανε ο Μιντιλίμπαρ, τι θα ντυνότανε. Δάσκαλος. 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 Λοιπόν, Άρης. Μανώλο Χιμένεθ, Μιχάλης Γρηγορίου. Μπρος γκρεμός και πίσω ρέμα. Πώς πήγαμε από τον Χιμένεθ στο Μιχάλη Γρηγορίου. Η λογική πορεία των πραγμάτων. Τι Έχει εννοείς? ρίξει. Πρέπει να φωνάξουμε έναν φίλο Αριανό πάντα να μας πει τη δική του άποψη. Γιατί το βλέπει Άμα διαφορετικά αυτό. Περίμενε λίγο. Αν φωνάξω αυτούς που έχω στο μυαλό μου. Όχι την αυτούς, κλείνουμε δεν την το εκπομπή. κάνουμε. Την κλείνουμε Δεν θα, θέση. όχι να βγει να βρίζει και να κάνει. Θα μιλήσει αντικειμενικά και θα πει. Ο Καρπίδης έχει αφήσει την ομάδα Στο έλεος. στο έλεος. Δεν ξέρω, δεν νομίζω, όχι. Γιατί να την αφήνει. Άμα την άφηνε στο έλεος, τι να σου πω. Το μεγαλύτερο λάθος έγινε όταν ο Άγγις Μάντζιος έφυγε από την ομάδα. Τέλος.
Με τα κακά του, με τα στραβά του είναι ok. Φέτος η ομάδα δεν έχει πλάνο. Εντάξει, αν ο Άρης δεν εμπιστεύεται έναν προπονητή να της χτίσει ένα πλάνο και γενικότερα άμα κάθε χρόνο φεύγουν 20, έρχονται 20, φεύγουν 30, έρχονται 40, μπορεί να χτίσει έτσι η ομάδα. Έτσι, δηλαδή και εμείς φαντάζομαι, άμα κάναμε ρε παιδί μου κάθε μέρα εκπομπή και ερχόταν άλλος καλεσμένος τη μία μέρα, άλλος παρουσιαστής, άλλος ένας, δεν θα υπήρχε ποτέ χημεία. Οπότε ο Άρης δεν ξέρω τι προσπαθεί να κάνει. Προσπαθεί νομίζω να κτίσει κάτι γρήγορο, ένα πυροτέχνημα, στο πούμε, και μετά να βασιστεί πάνω στο πυροτέχνημα, εφόσον πετύχει αυτό, και να κτίσει κάποια πράγματα. Το πυροτέχνημα τόσα χρόνια δεν πετυχαίνει, γιατί άμα σου λέω δεν αφήνει ένα προπονητή να δουλέψει, να κάνει προετοιμασία, να πάρει του παίκτες που θέλει, να κρατήσει και εσύ κάποιου παίκτες οι οποίοι να σε βοηθήσουν στην ομάδα, δεν γίνεται δουλειά έτσι. Δεν νομίζω ότι η έλευση του κύριου Γρηγορίου είναι κάτι το οποίο είναι για το μέλλον, αλλά για το τώρα. Είναι για το τώρα, κάποια πράγματα, γιατί από ό,τι φαίνεται ο Μανώλο Χιμένε δεν είχε τις καλύτερες των σχέσεων με τον κύριο Καρυπίδη, και ο Άρης προχωράει σε ένα μονοπάτι δύσβατο, το οποίο το έχει δημιουργήσει τόσα χρόνια μόνος του και δεν ξέρω πού οδεύει γενικότερα. Το λάθος ξεκίνησε από το καλοκαίρι που άλλαξε όλη η ομάδα. Γιατί θα σου θέσω και αυτό το ερώτημα. Όχι ερώτημα, το περιστατικό, που μπορεί να συμβεί. Ότι ο Άρης μπορεί να μην βγει φέτος Ευρώπη, δηλαδή να μην παίξει προκριματικά. Γιατί αν ο Λεβαδιακός μείνει τέταρτος, θα παλέψουν σίγουρα για την πέμπτη θέση. Ο Παναθηναϊκός θέλει να την πάρει την πέμπτη θέση. Ό,τι και να γίνει. Θα την πάρει κιόλας. Ναι, κατά πάσα πιθανότητα. Βέβαια με το διαδύο που θα γίνει στο 5-8 υπάρχει πιθανότητα να το πάρει και ο Άρης. Ναι, οκ, ισχύει. Όλα είναι. Αλλά ο Παναθηναϊκός έχει ένα προβάδισμα, ρε παιδί μου. Άμα χάσει την Ευρώπη ο Άρης, πέφτει σε ένα βούρκο. Πέφτει σε ένα μονοπάτι το οποίο τα προηγούμενα χρόνια δεν το είχε. Δηλαδή κάθε χρόνο έπαιζε τουλάχιστον προγραμματικά. Okay. Και κάποια έσοδα. Απ' την άλλη, εγώ πιστεύω σίγουρα θα φύγουν έσοδα, αλλά μπορεί να του κάνει και καλό. Ότι θα έχει χρόνο να κτίσει. Θα έχει χρόνο να χτίσει κάτι, γιατί όλα αυτά τα χρόνια. Έχει τη διάθεση όμως να κτίσει. Ο Καρυπίδης έχει τη διάθεση να κτίσει. Τι πιστεύεις? Εγώ δεν ξέρω τι θα κάνει ο Καρυπίδης. Εγώ σου λέω τι μπορεί να γίνει. Ο Καρυπίδης μέχρι στιγμής παίρνει παίκτες. Το τι παίρνει. Σε ποιότητα δεν είναι κάτι τρομερό. Εντάξει, κάποιοι παίκτες που ήρθαν με καλό βιογραφικό έχουν δείξει, κάποιοι άλλοι παίκτες δεν έχουν δείξει. Όλα στο χορτάρι κρίνονται. Όλα στο χορτάρι κρίνονται, όπως το λες. Απλά σου λέω ότι με μια ενδεχομένως χρονιά, ένα καλοκαίρι χωρίς Ευρώπη, ο Άρης θα μπορεί να χτίσει την ομάδα από τον Ιούλιο, να βρει τον σωστό προπονητή. Δηλαδή πιστεύεις ότι ο Γρηγόριο δεν θα κάτσει παραπάνω? Δεν πιστεύω ότι θα κάτσει ο Γρηγόριο. Ναι. Δεν έχει και καλές τελευταίες χρονιές. Δεν είναι, εντάξει, όχι. Δεν νομίζω. Μπορεί να κάνει όμως τρομερά play-off, να ξεκινήσει από τώρα και να πιστεί. Αν και πάλι νομίζω για το όνομα του Άρη, ο Μιχάλης Γρηγορίου δεν νομίζω να είναι προπονητής. Ναι, και εγώ πιστεύω χρειάζεται ένα μεγαλύτερο. Ένα level παραπάνω. Να διαχειριστεί κάποιους παίκτες διαφορετικά. Βέβαια, σου λέω όλα θα κρυθούν. Μιλάμε τελείως θεωρητικά. Δεν ξέρω αν βλέπεις λίγο τι γίνεται στη Σερβία. Όχι, για πες μου. Με τον Τάκη Λεμονή. Ναι, που έχει επιστρέψει μια ομάδα, πάγους και είναι να τους βάλει στο play-off, έχει κάνει 5-5. Νομίζω, για να προστηρίξουμε λίγο και το ελληνικό, νομίζω ότι με έναν προπονητή σαν τον Τάκη Λεμονή, η ομάδα θα ανέβει επίπεδο. Πάρτε έχεις Έλληνας προπονητής? Τον Τάκη Λεμονή. Εμένα μου έρχεται άλλο στο μυαλό. Ποιος? Ο οποίος για να έρθει στον Άρη είναι απίστευτα δύσκολο. Γιώργος Δόνης. Όχι. Δεν σε ψήνει ο Γιώργος Δόνης? Όχι. Αλήθεια? Όχι. Οκ. Γιατί? Βασικά, όχι. Τώρα που αρχίζω να το σκέφτομαι καλύτερα. Ναι, το σκέφτηκες πάρα πολύ στα γρήγορα και λέω γιατί? Φοβάμαι, ξέρεις τι. Φοβάμαι γύρισε κοντά μου. Φοβάμαι ότι κάποια στιγμή κάτι θα πάει λάθος με τον Δόνη. Τι εννοείς? Δεν ξέρω. Τι να πάει λάθος? Μπορεί να μην τα πάει καλά με το Καρυπίδη. Δεν μου κολλάει ο Δόνης σαν το. Εντάξει, έχει ένα ταπεραμέντο σαν προπονητής, αλλά. Γιατί είναι ο μόνος ο οποίος μπορεί να οδηγήσει τον Δόνη. Θα μου πεις το Λεμονί δεν τον έχουμε δει. Τον έχουμε δει σε μια ομάδα. Πόσες φορές έχει κάνει κάτι με αυτήν την ομάδα, τα έχει πάει πολύ καλά. Sorry. Μαζί σου. Τα έχει πάει πάρα πολύ καλά. Και νομίζω, αν και στα 67 του χρόνια, μπορεί να δείξει κάτι ακόμα παραπάνω. Και νομίζω ότι ο Άρης είναι μια ιδανική επιλογή. Άρα θέλεις Τάκη Λεμονή στον Άρα, άμα πάει ο Τάκης Λεμονή στον Άρη, θα αλλάξει επίπεδο.
θα ανεβεί πιστεύω ένα σκαλί παραπάνω και θα Είσαι διεκδικήσει τόσο σίγουρος που το με κάτι έπεισες, παραπάνω. αλήθεια. Που αλήθεια σε λέω, που μετά η Κλεμονή μπορεί και με Ευρώπη. Να βγει πέμπτος και να χτίσει κάτι με τον Τάκη Λεμονή. Αυτά. Με έπεισες. Τάκης Λεμονής, ναι. Τάκη Λεμονή, σε θέλω να με πάρει στην ομάδα. Φροντιστεί. Ωραία. Από κάπου να ξεκινήσω κιόλας. Άρα κλείνουμε με Τάκη Λεμονή. Αυτό... Κλείνουμε με Τάκη Λεμονή. Ξεκίνησε εκπομπή έτσι όπως ξεκίνησε, ωραία. Ξεκίνησε με Ολυμπιακό, τελειώνει με Ολυμπιακό σε εισαγωγικά. Ναι, Εντάξει, μαζί Τάκη σου. Λεμονή σε Συνεχίστηκε έτσι όπως συνεχίστηκε. Φόλα Ολυμπιακός. Μαλάκα. Τι έχεις Θα πάθει κοπεί σήμερα, γάμο, θα δει Θεό μου, γάμο. Θα κοπεί. Συνεχίζουμε έτσι όπως συνεχίζουμε και τελειώνουμε μετά και Λεμονή, ρε φίλε. Πώς γίνεται αυτό? Πώς το Εντάξει, καταφέραμε γιατί το έβλεπε, το είδα και για πάντα ο Τάκης Λεμονής, το είχα πάντα μέσα στο μυαλό μου. Γιατί ο Τάκης Λεμονής δεν κάνει κάτι, δεν ασχολείται με την προπονητική. αυτό? Ο κόσμος όταν κάνει τις δουλειές του γενικότερα στον κόσμο σκέφτεται γάμο, το Τάκης Λεμονής είναι πολύ αδικημένος. Αυτό. Έτσι πρέπει να κλείσουμε, ναι. Σε μια εκπομπή που θα έχει πολλά ευτραπέλα και, και εκτός μοντάζ και εντός, Και εντός, ναι. Όσα δεν είδατε στις κάμερες θα δούμε. θα είναι μια εκπομπή με τα περισσότερα blooper, κυρίως από υπάρχουν εμένα. σε γενικότερα σε εκπομπή. Δηλαδή, Ναι, οκ. Ναι. Αλλά νομίζω είναι και η πιο διασκεδαστική που έχουμε κάνει. Σίγουρα μέχρι τώρα και είναι ψηλάκι κουτουρού. Δηλαδή Είναι ψηλάκι. Σήμερα είναι το όνομα. Ό,τι λέει ψηλάκι το κουτουρού. όνομα, δηλαδή αυτό το όνομα που το έβγαλε εκείνος ο φίλος μας, πού το ξέρε ο Καριόλης. Ωραία. Αυτά. Είναι τόσο καλός. Λοιπόν, αυτά, ευχαριστούμε πολύ. Θα προσπαθήσουμε, το συνεννοηθούμε, Ναι. να βγει η εκπομπή και μετά με το που βγει η εκπομπή να κάνουμε ένα live στο TikTok. Ναι. Το ανακοινώνω. Τα ανακοινώνει εδώ. Οπότε Ο μείνετε πρόεδρος. συντονισμένοι. Μετά την έλευση της εκπομπής στο YouTube εννοείται, Πάντα. θα υπάρχει και το πρώτο live που θα είναι μάλλον στο TikTok. Τέλεια. Μας κάνετε follow σε όλα τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Θα ψηλάκι μπουν κουτουρού. κάπου εδώ. Ελπίζω αυτή τη φορά στην τρίτη εκπομπή να μπουν. Το παράπονο σου θα γίνει. Θα Πραγματικότητα. εισακουστεί, θεωρώ. Θα εισακουστεί, ωραία. Και ευχαριστούμε πάρα πολύ. Όλοι να περνάτε καλά και τα λέμε στην επόμενη εκπομπή. Τσάου. Φιλιά.